Χαζεύω αυτή τη μέδουσα τώρα εδώ και αρκετή ώρα και σκέφτομαι, αυτό θα ήταν μια πάρα πολύ ωραία ζωγραφιά. Η μέδουσα γενικότερα συμβολίζει διάφορα. Από ένα δυνατό χαρακτήρα έως και ας πούμε την αντίσταση. Ναι, την αντίσταση των γεγονότων, ας πούμε, και να ξεπερνάς τις διάφορες δυσκολίες ή κάτι τέτοιο, εν πάση περιπτώσει, γράφει το Gemini AI. Είναι και σαν σχέδιο, ας πούμε, ειδικά σε dot work, πιστεύω θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Το έχω δει δηλαδή και στο Pinterest, ας πούμε, σε διάφορα tattoo και μ' αρέσει. Τι λέτε, να κάνω μια προσπάθεια, αλλά σε τι χαρτί? Να το κάνουμε σε α6, να το κάνουμε σε α4, να το κάνουμε σε α3. Το πρόβλημα είναι ότι με τη δουλειά σε εντάξει, α6 θα είναι σχετικά γρήγορο. Σε α4 θα είναι, ας πούμε, περίπου 4 φορές ο χρόνος. Δηλαδή αν μου πάρει μια μέδουσα, ας πούμε, σε ένα α6 χαρτί, α6 είναι πώς το κάνει, ναι, καρποστάλ, και μετά το κάνω εγώ σε α4, αν πέσει ένα 2ωρο σε α6, ναι, δεν θα είναι ένα 8ωρο σε α4, δηλαδή σε α3 δεν θα είναι, ας πούμε, 15-20 ώρες. Το τραπαχιά, τι λέτε, χαρτί να διαλέξω.